Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε αφράτα μπουρεκάκια με ζύμη γιαουρτιού. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε πρώτοι τις συνταγές που ανεβάζω. Σε ένα μπολ θα ρίξω 150 γραμμάρια χλιαρό νερό, 150 γραμμάρια ηλιέλαιο, 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, ένα αυγό μέτριο, 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% όλυμπος και με ένα σύρμα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι και θα ρίξω σιγά σιγά 650 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις μέχρι που να σχηματιστεί η ζύμη. Σε αυτό το σημείο θα αφήσω την ξύλινη κουτάλα και θα συνεχίσω να ζυμώνω με το χέρι. Σκεπάζουμε με μια μεμβράνη και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για περίπου 50 λεπτά. Σε ένα μπολάκι θα σπάσω 300 γραμμάρια τυρί φέτα όλυμπος, η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Θα χρειαστούμε για το κάθε μπουρεκάκι 50 γραμμάρια ζύμη. Αφού το έχουμε κάνει μπαλάκι θα το πατήσω με την παλάμη μου, έτσι να το ανοίξουμε για να βάλουμε τη γέμιση. Θα πάρω μια μικρή ποσότητα από το τυρί και θα το βάλω στο κέντρο της ζύμης. Θα το διπλώσω στη μέση και θα το κλείσω εδώ στις άκρες. Βάζουμε την ένωση από κάτω και το πατάμε και δίνουμε σχήμα στο μπουρεκάκι. Απλά προσέχουμε η ένωση να είναι από κάτω και το μπουρεκάκι μας είναι έτοιμο. Το βάζουμε σε ένα ταψί με λαδόκολλα και πάμε να ετοιμάσουμε και τα άλλα. Για το άλυμα θα χτυπήσω ένα αυγό. Και αλήφουμε πάρα πολύ καλά τα μπουρεκάκια με το αυγό. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 40 με 45 λεπτά. Δείτε εδώ τι φτιάξαμε. Νίκο. Άμα δεν δοκιμάσω, τζάμπα μην μπενεύεσαι. Έλα να δοκιμάσεις. Έλα. Άμα δεν είναι καλά, αποκλείεται βέβαια. Μαλακά. Τι να πω, δεν ξέρω, δεν έχω λόγια. Ωραίο. Φοβερό και το τυρί όσο πρέπει. Εκπληκτικό, κατσαλιφικτό. Πάμε να κάνουμε το άλλο πλάνο τώρα. Πάμε να σας δείξω και πώς είναι από μέσα, για να δείτε λίγο και πώς είναι η ζύμη γιαουρτιού. Καταρχήν είναι πάρα πολύ αφράτα, πιστεύω φαίνεται στο βίντεο. Έτσι, εδώ η φέτα μας. Φτιάξτε αυτά τα μπουρεκάκια και πείτε μου τις εντυπώσεις σας κάτω στα σχόλια. Ακολουθήστε για περισσότερες εύκολες και νόστιμες συνταγές.